Θέλω να κάνω δωρεάν ιατρικές επισκέψεις και είμαι άνεργη. Δωρεάν εξέταση PSA. Δωρεάν check-up. Είμαι ανασφάλιστη και θέλω να κάνω δωρεάν μαστογραφία. Με την Πανελλήνια Κάρτα Υγείας σας παρέχουμε υπηρεσίες υψηλής ποιότητας. Αντιμετωπίστε τη ζωή με αξιοπρέπεια και την υγεία σας με τη φροντίδα που σας αξίζει. Δωρεάν ιατρικές επισκέψεις, καθαρισμός δοντιών, φθορίωση για παιδιά, διαγνωστικές εξετάσεις με παραπεμπτικό ΕΟΠΗ, λιπιδαιμικός έλεγχος, καρδιολογική εξέταση, ακτινογραφία θώρακος, υπέρηχος άνω και κάτω κοιλίας, check-up, εξέταση μαστογραφίας, τεστ PAP, ηλεκτροκαρδιογράφημα, PSA, οξυμετρία, επίσκεψη σε παιδίατρο, καθορισμός ομάδας αίματος ρέζους, μεταφορά με ασθενοφόρο σε περίπτωση νοσηλείας, κατοίκον αιμοληψία σε επιλεγμένες περιοχές. Μέσω της Πανελλήνιας Κάρτας Υγείας πραγματοποιούνται με έκπτωση έως και 80% σε κλινικές, διαγνωστικά κέντρα και ιδιωτικούς παρόχους υγείας ενδεικτικά ή παρακάτω εξετάσεις. Υπέρηχος θηροειδούς 8 ευρώ και 28 λεπτά. Τρίπλεξ καρδιάς 30 ευρώ. Εξωσωματική γονιμοποίηση 1.600 ευρώ. Παιδικό τσεκά 5 ευρώ. Υπέρηχος άνω και κάτω κοιλίας 33 ευρώ. Οικογενειακό πρόγραμμα μόνο 149 ευρώ. Ατομικό πρόγραμμα μόνο 109 ευρώ. Καλέστε τώρα και 20 πρώτοι εξασφαλίστε έως και 5 ατομικές κάρτες από 545 ευρώ στην τιμή του οικογενειακού προγράμματος. Μόνο 149 ευρώ. Καλέστε μας όλο το 24ωρο στο 801 100 20 22 και αποκτήστε την τώρα. Το καλύτερο δώρο για σένα και την οικογένειά σου. Πανελλήνια Κάρτα Υγείας. Είμαστε δίπλα σου.